Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τι μου κάνετε, ατιμούτσικοι. Εψές, 9/11 ξεκίνησαν τα καλυστία ανδρών. Πρώτα, καλώς ορίσατε στις ειδήσεις της ημέρας. Στο Sky News, κυρίες και κύριοι. Πάμε να δούμε τι είπε η παραγωγή του Μέγκα για τα καλυστιάκια. Γεια σας. Εγώ είμαι μια πονταλεύκαρα. Εγώ είμαι βοηθός του Μέγκα Cyprus. Ναι, είμαστε πολύ περήφανοι που ήρθε σε εμάς και καλυστιάκιων και θα θέλαμε να συνεχίσουν τα μαλάκα γιατί μας αρέσουν τα αγόρια. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Δηλαδή εσείς θα θέλατε να συνεχίσει κι άλλος κύκλος. Και βέβαια θα θέλαμε να συνεχίσει κι άλλος κύκλος γιατί είναι πολύ καλό και είναι καλά όλα τα αγόρια. Ναι. Τι ώρα είναι, ποτέ μου πείτε. Η ώρα είναι 2:30 το μεσημέρι. Έχετε κανονίσει κάτι? Αν έχω κανονίσει, λέει, στο ξενοδοχείο Λύκο, όπως είπα και προηγουμένως, έχω κανονίσει με ένα αγόρι να βγω. Έφυγε και η κοπέλα από το Μέγκα, αλλά δεν μας συστήθηκε. Τώρα εμείς θα πάμε στα επόμενα μας νέα. Το λοιπόν. Κυρίες και κύριοι, ποια είναι η επικαιρότητά μας? Και για όσοι είναι κουφάλαλοι, τώρα θα κάνουμε επίκαιρα θέματα με κουφάλαλους. Πάμε να δούμε κάποια. Ναι, πάμε. Συμφωνώ. Τι τώρα είναι, πρέπει να κάνω edit. Δεν πειράζει. Στη χώρα μας όλα πάνε σχεδόν καλά. Ελπίζω να μην το μαδιάσω. Η αστυνομία Κύπρου με τα όπλα και με τις χειροπέδες, όπως είπα και πιο πριν, η αστυνομία Κύπρου με τις χειροπέδες χειροδέπιασαν ένα κατηγορουμένο που έκλεισαν τις αλυσίδες. Ναι. Και δεν μπορούσε να φύγει. Αλλά αυτός έκανε έτσι. Και έφυγε. Τώρα η αστυνομία Κύπρου το τρέχει από πίσω για να τους δώσει κάτι. Τι είναι? Κάνα βίντεο! Σιωπ! Αου. Και που λες, εγώ τέλειωσε το δελτίο ειδήσεων και αμέσως μετά θα δούμε την εκπομπή χωρίς εσένα. Και μετά θα δούμε... Bye.